Κυριακή της απόκρεως σήμερα και μνήαν ποιούμεθα της Δευτέρας και αδεκάστου παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Έρχεται η Εκκλησία και μας υπενθυμίζει την ένδοξη Δευτέρα παρουσία του Κυρίου, αλλά και συγχρόνως την τελική αδέκαστον κρίση από τον δικαιοκρίτη Χριστόν. Και ακούγεται η Θεία Φωνή, όπως θα την ακούσουμε στη Δευτέρα παρουσία, ενώπιον εκείνου του Χριστού, του δικαιοκρίτου, επί του φοβερού βήματός του, εις το λογοθέσιον, στο κριτήριον, όπως λέγουν οι ιεροί υμνογράφοι, θα ακούσουμε «Επίνασα και εδώ κατέμει φαγήν, εδίψισα και εποτίσατε με, ξένος ήμην και συνηγάγετε με, γυμνός και περιβάλλετε με, εν φυλακή ήμην και ήλθετε προς με, ασθενής ήμην και επεσκέψαστέ με». 6 περιπτώσεις. Παρατηρούμε ότι σε αυτές οι 6 περιπτώσεις έχουν ως κριτήριο, ως νόμον την αγάπη. Αυτή είναι η μεγάλη εντολή. Αυτές τις 2 μεγάλες εντολές, την πρώτη και την ομοίαν με την πρώτη, την Δευτέρα, του τέστην αγαπήσεις τον Θεόν σου και των πλησίων σου, καθότι εν ταύτες τες δυσί εντολές όλος ο νόμος και οι προφήτε κρέμανται. Κριτήριο λοιπόν είναι η αγάπη. Αλλά ειδικότερα ο τρίτος λόγος, ξένος ήμην και συναγάγετε με, είναι ad hoc, εξαιρετικά επίκαιρος. Μας παραπέμπει και φέρνει ενώπιόν μας το μεγάλο αυτό πρόβλημα των ημερών, το προσφυγικό ζήτημα. Ξένος ήμην και συνηγάγετε με. Και λίγο παρακάτω το Ευαγγέλιο λέγει και το ου συνηγάγετε με. Ξένος, δηλαδή ο πρόσφυγης ή ο μετανάστης, ο αλλοεθνής, ο αλλόφρισκος. Αυτός που έρχεται και δεν είναι εδώ και έρχεται και διαβαίνει, ίσως να είναι άλλου χρώματος, άλλης θρησκείας, διαφορετικής γλώσσας. Ξένος. Ενώπιόν μας αυτό το δραματικό φαινόμενο, οι εικόνες αυτές οι σπαρακτικές, τις οποίες βλέπουμε καθημερινώς, και ακούγεται και σπαράσει την καρδιά μας εκείνη η φωνή του πρόσφυγος, μη μας αφήσετε να πεθάνουμε. Αλλά ο Έλληνας έχει μία εμπειρία. Ξέρει ο Έλληνας από προσφυγιά, ξέρει από μετανάστευση. Γνωρίζει ο Έλληνας να συμπονεί, να αγαπά. Γνωρίζει ο Έλληνας από ανθρωπιά, γιατί έχει ζυμωθεί στο είναι του, έχει ζυμωθεί ο χριστιανισμός, που έχει ως έμβλημά του το αγαπάτε αλλήλους, που βλέπει τον άλλον ως εικόνα Θεού. Έχει ζυμωθεί ο ελληνικός λαός με το ηλαρόν δότην αγαπά ο Θεός, και αλλήλων τα βάρη βαστάζεται, και ακόμη ουκένει Ιουδαίος ή Έλλην, σκύθης, βάρβαρος, δούλος, ελεύθερος, άρσεν θήλη, πάντες εν Χριστώ Ιησού. Γι' αυτό και το προσφυγικό ζήτημα ακουμπά σε ένα διπλό άξονα. Και ο άξονας αυτός, τη μία πλευρά, έχει την καρδία του ανθρώπου και από την άλλη τον νου του ανθρώπου. Και όταν λέμε καρδία, εννοούμε το συναίσθημα, τα συναισθήματα.
εννοούμε το συνηγάγετέ με, εννοούμε το επίνασα και εδώ κατέμει φαγήν, το εδίψισα και ποτίσατέ με, το γυμνός και περιβάλλετέ με. Και πάντοτε και πανταχού αυτή η καρδία, η αγαπώσα καρδία άνοιγε και προσέφερε και προσφέρει. Από το μαθητή ο οποίος έρχεται και προσφέρει το παιχνίδι του για το προσφυγόπουλο, μέχρι τον γέροντα εκείνο που παίρνει την πενιχρά σύνταξή του και αγοράζει ένα ψωμί, κομμάτι ψωμί για να δώσει στον πρόσφυγα, μέχρι την γερόντισσα εκείνη που θα μαγειρέψει ένα ζεστό φαγητό, μέχρι τους ένστολους που τόσους έχουν σώσει και σώζουν από βέβαιο πνιγμό και τους στρατιώτες που τόσο μεριμνούν. Αλλά και η Εκκλησία από κοντά, η Εκκλησία πάντα γνωρίζει από τα αρχαία χρόνια τι σημαίνει πτωχία, πτωχός, τι σημαίνει άνθρωπος που έχει αδικηθεί, που είναι διωγμένος. Και γνωρίζει η Εκκλησία ότι ο Χριστός ήταν και αυτός ξένος και γεννήθηκε στη Βιθλεέμ ταπεινά και μίλησε για τον καλό Σαμαρίτη και συνομίλησε με τη Σαμαρίτιδα και απέστειλε τους μαθητάς εις πάντα τα έθνη να κηρύξουν το Ευαγγέλιο της αγάπης. Γι' αυτό και πάντοτε η Εκκλησία και σήμερα προσφέρει και θα προσφέρει, είτε είναι οι χιλιάδες μερίδες φαγητού, είτε είναι το νερό, είτε τα είδη υγιεινής, τα πρώτα είδη, είτε είναι το βερφικό γάλα, είτε τα ενδύματα ή η πνόσακη, είτε άλλη βοήθεια. Γιατί γνωρίζει ότι ντυμένος με αλότρια ρούχα ο Χριστός έρχεται δίπλα μας. Και βεβαίως οφείλουμε να επισημάνουμε το γεγονός ότι υπάρχουν και οι άνθρωποι εκείνοι, ευτυχώς οι ολίγοι, οι οποίοι βρίσκουν την ευκαιρία της εκμετάλλευσης του εξαθλιωμένου και των δυστυχισμένων αυτών προσφύγων και μεταναστών. Αλλώς ο Μέγας Βασίλειος στυλίτευσε σε μια άλλη περίσταση τον 4ο αιώνα αυτούς τους εκμεταλλευτάς και φιλαργύρους και πλεονέκτας, αυτούς τους ασεβείς. Έτσι και τώρα αυτή η πράξη τους δεν είναι μόνο παράνομος, αλλά είναι μεγάλη αμαρτία η εκμετάλλευση των δυστυχισμένων αυτών ανθρώπων. Μεγάλη αμαρτία η εκμετάλλευση αυτή. Και αν αυτά υπαγορεύει η καρδία, συνάμα έρχεται ο άλλος άξονας που ονομάζεται νους. Και τι υπαγορεύει ο νους? Υπαγορεύει την λογική, υπαγορεύει την νόηση, υπαγορεύει την δικαιοσύνη, την δικαία κρίση, την διάκριση των πραγμάτων και των θεμάτων. Υπαγορεύει την ευθύνη του κράτους και γενικότερα της Ευρώπης και όλων των κρατών της ανθρωπότητος. Αυτή η λογική που προέρχεται από το νου του ανθρώπου πρέπει να επικρατήσει. Μαζί με το φυσικό νόμο είναι και ο νόμος, ο ανθρώπινος νόμος, οι τάξεις και η δικαιοσύνη. Και οφείλει η Ευρώπη στο ζήτημα αυτό να αναλογιστεί τις ευθύνες της τις μεγάλες. Πού είναι οι αξίες των πρωτεργατών της Ενωμένης Ευρώπης? Πού είναι το Ιερό Ευαγγέλιο, το οποίο ήταν η ρίζα στον ευρωπαϊκό πολιτισμό? Είναι άραγε κλειστό το Ευαγγέλιο? Πού είναι η αλληλεγγύη, οι αξίες αυτές, οι ύψιστες? Οφείλει η Ευρώπη να αποκηρύξει την αναλγησία της και την υποκρισία της και με μια βούληση κοινή, στην κοινή την αλληλεγγύη, σκύψει πάνω σε αυτό το δυσχερέστατο και λεπτότατο θέμα που ονομάζεται προσφυγικό κύμα, προσφυγικές ροές.
Και βεβαίως, ενώ είναι δεδομένη η καρδία μας και η αγάπη, συγχρόνως έχουμε και μία ανησυχία. Ανησυχούμε για την ιδιοπροσωπία μας. Ανησυχούμε γιατί ισχύουν εν προκειμένου οι θείοι λόγοι. Αγαπάτε αλλήλους, αλλά στήκετε και κρατείτε τας παραδόσεις, τη συνοχή του γένους μας. Γι' αυτό δικαιοσύνη μάθετε οι ενοικούντες επί της γης. Και ευχόμεθα και προσευχόμεθα διηνικώς προς τον ύψιστον να σταματήσει ο πόλεμος και να επέλθει η ειρήνη σε όλα τα έθνη. Το σημερινό Ευαγγέλιο αρχίζει με τους λόγους «Όταν έλθει ο Υιός του ανθρώπου εν τη δόξη αυτού και καθίσει επί θρόνου δόξης με τα πάντων των αγγέλων και αφορεί τους ανθρώπους ως περοπινήν, χωρίζει τα πρόβατα των ερυφίων». Ενώ αρχίζει το Ευαγγέλιο παρουσιάζοντας μας το πώς θα έλθει ο Κύριος και λέγει «όταν έλθει», όχι «εάν έλθει», αλλά «όταν έλθει». Είναι σημείο βεβαιωτικό ότι θα έρθει ο Κύριος, όχι άσχημα και πτωχικά όπως εν Βιθλεέμ, αλλά εν πάση τη δόξη αυτού, ως η Αποκάλυψης το αναφέρει. Και τότε θα γίνει αυτός ο χωρισμός. Και θα γίνει ο χωρισμός, λέγει, όταν έπροσθεν του δικαιοκρίτου κριτού, του Χριστού δηλαδή, συναχθήσετε πάντα τα έθνη. Δηλαδή, όλη μία ημέρα στη Δευτέρα παρουσία του Κυρίου θα κριθούμε όλοι επί του φοβερού βήματος του Χριστού. Όχι απλώς βήματος, φοβερού βήματος του Χριστού. Όλοι θα κριθούμε, πας άνθρωπος, από Αδάμ μέχρι τη συντελείας των αιώνων. Συναχθήσετε πάντα τα έθνη. Στο κριτήριο, στο λογοθέσιο, και βίβλοι ανοιγήσονται και τα κρυπτά δημοσιεύονται. Είναι για όλους η Δευτέρα παρουσία, για όλη την ανθρωπότητα και η κρίση, η τελική. Αλλά ενώ αρχίζει έτσι το Ευαγγέλιο, περατούται με μία άλλη σπουδαία έννοια. Ότι δε απελεύσονται οι άδικοι, οι ασεβείς και οι αμαρτωλοί, οι μηδέποτε μετανοήσαντες, αυτοί οι οποίοι δεν κράτησαν ουδόλως των νόμων του Θεού και τον απεμπόλησαν από τη ζωή τους, απελεύσονται εις κόλασιν αιώνιον, ενώ οι άλλοι, οι δίκαιοι, η ζωή αιώνιον. Δηλαδή, ενώπιόν μας είναι η αιωνιότητα. Αιωνιότητα στην κόλαση, αιωνιότητα στη ζωή. Μακάρι, αδελφοί μου, εμείς να ακούσουμε εκείνη την ευχθέα φωνή. Δε φταίει η ευλογημένη του πατρός μου, κληρονομήσατε την ετοιμασμένη μην βασιλείαν από καταβολής κόσμου. Να ακούσουμε το δε φταίει ευλογημένο, εφόσον έχουμε τηρήσει στην πράξη τον νόμο του Θεού.